της Μακαρίδης Σαντρίνας Κατσελή. Οι Τούρκοι είχαν μεγάλο σχολείο στην Καλιφόρνια, την καινούργια συνοικία της Κερίνιας προς το βουνό. Τουρκική εισβολή. Ο τουρκικός στρατός εισέβαλε παράνομα και βία στο νησί στις 20 Ιουλίου 1974 και η Κερίνια υπήρξε από τις πρώτες περιοχές που δέχθηκαν το βαρύ πλήγμα της θηριωθίας και της βαρβαρότητας, έχοντας κατά αναλογία πληθυσμού τους πιο πολλούς νεκρούς και αγνοωμένους. Εδώ βλέπουμε την εισβολή στο 5. Την πόλη μας εισέβαλαν στην πόλη μας οι Τούρκοι στις 22 του μήνα, παραβιάζοντας τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Τους περισσότερους κατοίκους που δεν κατάφεραν να φύγουν από την πόλη, τους συγκέντρωσαν τα Ηνωμένα Έθνη στο ξενοδοχείο Dome. Ήταν το μεγαλύτερο ξενοδοχείο της περιοχής και ενδεχόμενα και της Κύπρου τότε, στο οποίο οι Τούρκοι τους κρατούσαν εγκλωβισμένους και τους ανάγκασαν να φύγουν σε λιγότερο από 2 χρόνια προς την ελεύθερη Κύπρο. Εδώ βλέπουμε στους διαδρόμους και στα σαλόνια του ξενοδοχείου τους δικούς μας, τους Κερινιώτες στιβαγμένους. Η επαρχία της Κερίνιας είναι η πιο μικρή και πιο όμορφη της Κύπρου. Είναι η μόνη εξ ολοκλήρου κατεχόμενη επαρχία από τον τουρκικό στρατό. Τέταρτη ενότητα, η Κερίνια μετά το 1974. Οι Κερινιώτες εκτοπισμένοι αγωνίζονται να γυρίσουν πίσω στην αγαπημένη τους πόλη. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μέσα στο σπιτιού μου την αυλή Κερίνια μου. Οι Κερινιώτες, συσπηρωμένοι γύρω από τους ίδιους πυρήνες που είχαν και πριν το βίαιο εκτοπισμό τους από τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής, με προδοστάτη το Δημαρχείο της πόλης, αγωνίζονται για απελευθέρωση και επιστροφή. Αμετάθετος στόχος του Δήμου Κερίνιας είναι η ενημέρωση και διαφώτιση εντός και εκτός Κύπρου για την άδικη κατοχή της πόλης μας από τον τουρκικό στρατό. Παράλληλα, ο Δήμος αγωνίζεται για την επιστροφή όλων των Κερινιωτών στα σπίτια και στις περιουσίες τους σε συνθήκες ασφάλειας, χωρίς επίκους, χωρίς στρατεύματα κατοχής, χωρίς ξένες εγγύσεις. Κάποιες εικόνες, εκδήλωση διαμαρτυρίας, λαμπαδιφορία, άλλη εκδήλωση. Εδώ η δήμαρχος μας σε ένα αγωνιστικό χαιρετισμό κάπου στα Αδοφράγματα και εδώ μια επίσκεψη στις Βρυξέλλες με ευρωβουλευτές, προσπαθώντας να διεθνοποιήσουμε το πρόβλημά μας. Οι Κερινιώτες απαιτούν σεβασμό στις αρχές της δημοκρατίας, της ελευθερίας και της δικαιοσύνης. Απαιτούν σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων τους με βάση τον καταστατικό χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Η Κερίνια είναι μια ευρωπαϊκή πόλη, υπό τουρκική στρατιωτική κατοχή. Επιτέλους, ας τερματιστεί αυτό το όρινος. Ευχαριστώ. Δώστε λίγο χρόνο να έρθει η χοροδία.